Αν γνωρίζω τον Ιερεσμία με τη Σία, η Ιερεσμία πιστεύω θα ζήλευε, γιατί δεν έχει κάποια σαν τη Σία. Και θα ήταν ωραίο για μια φορά να με ζηλέψει κι αυτή, γιατί εγώ παλιά τη ζήλευα πάρα πολύ. Όχι πως τη μισώ, τη λατρεύω. Απλά τη ζήλευα. Μπορεί και ακόμα. Αλλά αλήθεια, δεν θέλω να με ξανά επηρεάσει. Θα σου πω μια ιστορία βασικά, άκου. Κορίτσια, επιτέλους, πού ήσασταν? Ξέρεις όλοι τώρα που ο παπάς μας είναι και άρρωστος, δεν μπορούμε να ερχόμαστε συνέχεια. Ναι, αλλά όταν πάτε στους κεντάβρους και στα θαλασσινά δεν θα έρχεστε. Η μαμά λέει ότι είναι πολύ τυχερή που ο παπάς σας τα κληρονόμησε όλα και θα πρέπει να πάω κι εγώ εκεί. Άκη, είπε να σας δώσω αυτά τα δώρα γιατί σας λυπάτε. Δεν το πιστεύω, είναι ένα λεπουδάκι! Και έχει και μοβ κορδέλα, το αγαπημένο μου χρώμα. Είναι τόσο γλυκούλη, είναι ότι καλύτερα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, το σκέφτηκα επειδή πάντα στα παιχνίδια που παίζεις διαλέγεις την αλεπού στο μαγικό σου ζώο. Και εντάξει, το μοβ είναι το αγαπημένο σου χρώμα, είναι πολύ προφανές. Εγώ είπα στην Ταντά να το ράψει. Και η μαμά ήθελε πολύ αυτή την ιδέα, γιατί είπε σας λυπάτε πάρα πολύ. Ειδικά σε ένα Χέιντον, γιατί θα πάω στους κεντάβρους. Γιατί λέει είναι πάρα πολύ καριόλιδες. Αλλά μια φορά είχαμε πάει στους κεντάβρους λίγο κοντά και είχα πάρει αυτά τα διακοσμητικά και είναι πολύ ωραία. Α, και Χέιντον τώρα που αναφέραμε, σου πήρα σεντόνια. Σεντόνια. Δεν θυμόμουν ούτε αγαπημένο ζώο ούτε αγαπημένο χρώμα και δεν μπορούσα να το μαντέψω. Έλεος, πολική αρκούδα, ηλίκος και γαλάζιο. Υποθέτω τουλάχιστον πέτυχε στο μπλε. Στην τύχη ήταν. Τέλος πάντων, αλλά τι να κάνουμε κάτι τώρα. Α, επίσης, Χέιντον, τα τσιμπιδάκια σου μοιάζουν με σπερματοζωάρια. Ναι, να παίξουμε κάτι. Αλλά όχι να κάψουμε τον Μπάτλερ. Πάλι. Μπα, το έχω ξεπεράσει αυτό. Τώρα θα έλεγα να βάλουμε βατράχια στα γεύματα των μαμάδων. Ώστε τα μόνα πράγματα που μπορείς να παρατηρήσεις για μένα είναι ότι θα πάω στους κένταβρους και τα τσιμπιδάκια μου μοιάζουν με σπερματοζωάρια. Όχι, όχι, έχω καλύτερη ιδέα. Βλέπετε αυτό το μαύρο στήλο στην κορυφή του κάστρου. Λοιπόν, να περπατήσουμε πάνω του, αλλά χωρίς φτερά και ούτε να τα έχουμε σε ετοιμότητα, να τα έχουμε διπλωμένα. Βρεχαζούλα, θα σακατευτούμε. Εγώ θα το κάνω. Αυτό είναι τέλειο! Δεν το περίμενα από σένα. Άντε πάμε. Και να θυμάσαι, τα φτερά διπλωμένα. Σιγά το δύσκολο, στο δικό μας παλάτι θα κάνω κάθε μέρα αυτά τα πράγματα. Και ήταν το είπα ότι κάποια θα τσακιστεί. Εντάξει μωρέ, δεν είναι τόσο χάλια. Βρε παλιοκόριτσα, τι έκανες! Ποιανού ιδέα ήταν αυτή? Η όλη το ορκίζομαι θα σε κολοματίσω. Αλήθεια, καλά είμαι.